Πάμε να συνδεθούμε στην αστυνομική διεύθυνση Θεσσαλίας να δούμε τον Άρη Κουτσιούκη. Έχεις νεότερα, Άρη, εκεί κρατείτε, θυμίζουμε, ο σταθμάρχης Λάρισας. Έχεις κάποιο νεότερο από την κατάθεσή του? Ναι, Ματίνα, παραμένει κρατούμενος ο 59χρονος, ο οποίος έχει ήδη συλληφθεί και αύριο αναμένεται να οδηγηθεί στον εισαγγελέα. Να σας πω όμως ότι έχουμε κάποιες νεότερες πληροφορίες σχετικά με όσα φέρεται ότι υποστήριξε ο 59χρονος στην προανακριτική του απολογία. Τι λέει λοιπόν ο ίδιος? Σύμφωνα με πληροφορίες, ο σταθμάρχης φέρεται να παραδέχθηκε ότι κατάλαβε το λάθος του μόλις πληροφορήθηκε για το τραγικό δυστύχημα. Τότε, όπως φέρεται να είπε, αντιλήφθηκε τις συνέπειες των όσων είχε κάνει δρομολογώντας την επιβατική αμαξοστοιχεία σε λάθος ράγκες, και στα πρώτα του λόγια υπενθυμίζω ότι σύμφωνα με τις ίδιες πληροφορίες είχε αποδώσει την τραγωδία στην κακιά ώρα. Τώρα βέβαια περιμένουμε να δούμε αν τα ίδια θα υποστηρίξει και ενώπιον του εισαγγελέα που αύριο αναμένεται να του ασκήσει την ποινική δίωξη και φυσικά έχει να τον ρωτήσει πολλά. Μάλιστα, Άρη, να ρωτήσω κάτι. Ναι. Μήπως το ξέρεις, μήπως... Επειδή κυκλοφορούν διάφορα και δεν μπορώ να... Ισχύει ότι αυτός δεν ήταν σταθμάρχης, αλλά έγινε σταθμάρχης το τελευταίο εξάμηνο, διότι ήταν αχθοφόρος και εμφάνισε ένα πολιτήριο νυχτερινού σχολείου το τελευταίο διάστημα και εκπαιδεύτηκε πρόσφατα και στα 58 του, 59 του χρόνια, και ήταν, ενώ είναι μεγάλη σχετικά, δηλαδή μεσόκοπος. Είναι μεγάλη, 59 χρονών. Ναι, 59 χρονών, ας πούμε. Ήταν λίγους μήνες μόνο σταθμάρχης και λοιπά. Υπάρχουν αυτά, τα ξέρεις. Οι πληροφορίες είναι λίγο συγκεκριμένες γύρω από αυτό. Μιλήσαμε και με συναδέλφους του. Μάλιστα, κάποιοι συναδελφοί του βρέθηκαν νωρίτερα και εδώ για να τον δουν από κοντά, ίσως και να μιλήσουν με, μέσω του δικηγόρου. Ναι. Δεν γνωρίζουμε ακόμη ποιος δικηγόρος έχει αναλάβει την υπόθεση. Οι συνάδελφοί του λοιπόν μας έλεγαν ότι όντως ήταν παλιότερα εργαζόμενος στον ΟΣΕ. Είχε φύγει με μετάταξη σε κάποια άλλη υπηρεσία και φαίνεται ότι είχε επιστρέψει το τελευταίο διάστημα, αφού όμως είχε περάσει από μία εκπαίδευση που γίνεται κάτω από συγκεκριμένες διαδικασίες.